Κανένας άνθρωπος δεν γνωρίζει πότε και κυρίως πώς θα πεθάνει. Ωστόσο, όλοι προσπαθούμε να προστατευτούμε από τις κυριότερες αιτίες, όπως πολέμους, αρρώστιες, ατυχήματα και ούτου καθεξής. Τι γίνεται όμως όταν ο θάνατος έρχεται από παράγοντες που κανείς δεν μπορεί να προβλέψει? Ας δούμε τους πιο περίεργους θανάτους στην ιστορία, ξεκινώντας από την αρχαιότητα. Ο Δράκων ο νομοθέτης ήταν ένας Αθηναίος πολίτης αριστοκρατικής καταγωγής, στον οποίο οι Αθηναίοι ανέθεσαν να αναδιαρθρώσει το νομικό σύστημα της πόλης, καταργώντας τους προφορικούς νόμους και τις φιλετικές βεντέτες που μάστιζαν την Αθήνα. Το 621 π.Χ. ο Δράκων έγραψε για πρώτη φορά τους νέους νόμους σε μαρμάρινες πλάκες, τις οποίες τοποθέτησε στην αγορά. Οι νόμοι αυτοί ήταν πολύ σκληροί και από τότε η έκφραση «δρακόντιοι νόμοι» είναι συνώνυμη με τους ιδιαίτερα αυστηρούς νόμους. Γύρω στο 600 π.Χ. ο Δράκων βρέθηκε σε ένα κατάμεστο θέατρο στην Αίγινα, όπου έδωσε έναν λόγο. Αφού του ολοκλήρωσε, οι θεατές, δείχνοντας την υποστήριξή τους, άρχισαν να του πετάνε ενδύματα, από μανδύες μέχρι καπέλα, όπως συνηθίζονταν εκείνη την εποχή. Ο σωρός των ρούχων που κάλυψε τον Δράκοντα ήταν τόσο μεγάλος που έπαθε ασφυξία και πέθανε. Ο Μήλων από τον Κρότονα ήταν ένας Ολυμπιονίκης παλαιστής που έζησε τον 6ο αιώνα π.Χ. και ήταν ξακουστός για τη δύναμή του. Λέγεται ότι κατανάλωνε καθημερινά 20 λίβρες ψωμί, 20 λίβρες κρέας και 10 λίτρα κρασί. Όλοι το φοβόντουσαν εξαιτίας του επιβλητικού παρουσιαστικού και της δύναμής του. Ο Μήλων συνήθιζε να σπάει πράγματα και να σηκώνει βαριά αντικείμενα για επίδειξη. Μία μέρα, ο Μήλων περνούσε από ένα δάσος, όταν είδε ένα ραγισμένο κορμό δέντρου που είχε σχεδόν σκιστεί στα δύο. Τότε έβαλε τα χέρια του στη ρογμή, επειδή ήθελε να αποδείξει ότι μπορούσε να σκίσει το δέντρο στη μέση. Όμως, τα χέρια του κόλλησαν και ο ίδιος παγιδεύτηκε, καθώς αδυνατούσε να απεγκλωβιστεί. Παρέμεινε εκεί κολλημένος για μέρες, ώσπου εμφανίστηκε μια γέλη λύκων και τον αποτελείωσε. Ο Ηράκλειτος ο Εφέσιος ήταν φιλόσοφος του 6ου αιώνα π.Χ., γνωστός για την ιδέα της συνεχούς αλλαγής που διέπει ως νόμος το σύμπαν, αλλά και διαβόητος για την αντικοινωνικότητά του. Απέφευγε όσο μπορούσε την επαφή με άλλους ανθρώπους και έφτασε στο σημείο να απομονώνεται στην έρημο για μεγάλες περιόδους, ζώντας με φυτά και βότανα που μάζευε μόνος του. Ο Ηράκλειτος υπέφερε από υδροπικία, μια επώδυνη και εξουθενωτική ασθένεια που προκαλούσε πρίξιμο των μαλακών ιστών λόγω της συσσόρευσης υγρών. Οι γιατροί αδυνατούσαν να το θεραπεύσουν ή έστω να ελαφρύνουν την ταλαιπωρία του. Τότε σκέφτηκε ότι θα έπρεπε να βρει έναν τρόπο να αντλήσει την υγρασία από το σώμα του. Η ιδέα που αποφάσισε να δοκιμάσει ήταν η εξής. Θα καλυπτόταν ολόκληρος με κοπριά αγελάδας και θα ξάπλωνε στον καυτό ήλιο, ούτως ώστε η θερμοκρασία της κοπριάς θα τραβούσε τα επιβλαβή υγρά από το σώμα του. Έτσι, ένα ζεστό πρωινό, ο Ηράκλειτος καλύφθηκε με την κοπριά και ξάπλωσε στον ήλιο. Όμως, για κακή του τύχη, τον πήρε ο ύπνος και ξύπνησε τη νύχτα. Σύντομα, αντιλήφθηκε ότι ήταν περικυκλωμένος από άγρια σκυλιά και προσπάθησε να διαφύγει. Όμως ο ήλιος και η ζέστη είχαν πετρώσει την κοπριά και ο ίδιος δεν μπορούσε να κουνηθεί, μιας και ήταν σαν να φορούσε ολόσωμο γύψο. Έτσι, τα σκυλιά κατασπάραξαν τον εγκλωβισμένο άνδρα. Ο Αισχύλος υπήρξε ένας από τους σημαντικότερους τραγικούς ποιητές της αρχαίας Ελλάδας. Έζησε και μεγαλούργησε στην Αθήνα, ενώ πήρε μέρος και στους Περσικούς πολέμους ως απλός οπλίτης, γεγονός που θεωρούσε τη σημαντικότερη στιγμή της ζωής του. Το 456 π.Χ. επισκέφθηκε για δεύτερη φορά τη Σικελία και συγκεκριμένα την πόλη Γέλα, πιθανότατα για την παρουσία κάποιου έργου του. Σύμφωνα με την παράδοση, ένας αετός πέταξε από πάνω του και του έριξε μία χελώνα, διότι πέρασε το φαλακρό του κεφάλι για βράχο. Αυτό το είδος αετού, που συνήθιζε να πετάει ζωντανούς οργανισμούς από ψηλά, ήθελε να σπάσει το καβούκι της χελώνας ώστε να τη φάει. Όμως, αντί για τη χελώνα, έσπασε το κεφάλι του σπουδαίου τραγουδού. Ο Εμπεδοκλής από τον Άκραγα ήταν ένας από τους μεγαλύτερους διανοούμενους και τους πιο ταλαντούχους γιατρούς της εποχής του. Λέγεται ότι ήταν τόσο χαρισματικός που σε κάθε του εμφάνιση
Οι άνθρωποι τον περιστήχιζαν και του ζητούσαν βοήθεια, από το να θεραπεύσει ασθενείς μέχρι να τους δώσει προφητείες. Όλη αυτή η λατρεία προς το πρόσωπό του τον έκανε να πιστεύει ότι είχε θεϊκές δυνάμεις. Όταν οι άνθρωποι αρνήθηκαν να πιστέψουν στη θεϊότητά του, αποφάσισε να το αποδείξει πηδώντας στο ενεργό ηφαίστειο της Έτνας. Δήλωσε ότι είχε γίνει αθάνατος και θα έβγαινε αλόβητος. Έτσι, πήδηξε μέσα στο ηφαίστειο και κανείς δεν τον ξαναείδε από τότε. Ο Ζεύξης, από την Ηράκλεια της Ιταλίας, ήταν ένας σπουδαίος Έλληνας ζωγράφος με εξαιρετικές ικανότητες. Λέγεται ότι οι πίνακές του ήταν τόσο ρεαλιστικοί, ώστε τα πουλιά κατέβαιναν από τον ουρανό για να φάνε τα φρούτα από τα έργα του. Κάποια στιγμή, μια ηλικιωμένη γυναίκα του ανέθεσε να σχεδιάσει ένα πίνακα της θεάς Αφροδίτης, χρησιμοποιώντας την ίδια ως μοντέλο. Όταν είδε ολοκληρωμένο τον πίνακα και την απεικόνιση της πανέμορφης θεάς ως μια γριά γυναίκα, του φάνηκε τόσο παράλογος και γελίος, που γέλασε τόσο πολύ που πνίγηκε και πέθανε. Κάποια χρόνια αργότερα, ο Χρήσιππος ο Σολεύς, ένας από τους σημαντικότερους στοικούς φιλοσόφους, βρισκόταν σε ένα πάρτι. Εκεί διασκέδαζε πίνοντας άφθονο αδιάλειτο κρασί. Κάποια στιγμή το μάτι του έπεσε σε έναν γάιδαρο που προσπαθούσε να φάει μερικά εξαιρετικά κολώδη σίκα. Για τον μεθυσμένο Χρήσιππο αυτό το θέαμα ήταν ένα από τα πιο ξεκαρδιστικά πράγματα που είχε δει ποτέ. Τότε, δακρυσμένος από τα γέλια, φώναξε: «Αυτός ο γάιδαρος έχει ανάγκη από αδιάλειτο κρασί για να ξεπληθούν αυτά τα σίκα», και του έδωσε να πιει κρασί. Η εικόνα του μεθυσμένου γαϊδάρου να μασουλάει τα κολώδη σίκα ήταν τόσο αστεία για τον Χρήσιππο που κυριολεκτικά πέθανε από τα γέλια. Ο Φιλίτας ο Κώος ήταν γνωστός συγγραφέας και ποιητής κατά την πρώιμη ελληνιστική περίοδο, ενώ υπήρξε δάσκαλος του Πτολεμαίου Β, του φιλάδελφου της Αιγύπτου. Αποτέλεσε την πρώτη περίπτωση γραμματικής αστυνομίας, μιας και ήταν αιμονικός με τη μελέτη των λέξεων και δεν άφηνε ασχολίαστο το παραμικρό λάθος των άλλων ανθρώπων. Αν άκουγε κάποιον να χρησιμοποιεί λάθος μία λέξη ή να κάνει ένα γραμματικό σφάλμα, περνούσε μέρες γράφοντας ολόκληρα κείμενα σχετικά με το γιατί η λέξη είχε χρησιμοποιηθεί λανθασμένα, ποια λέξη ή φράση θα έπρεπε να χρησιμοποιηθεί και ούτω καθεξής. Η μανία του να διορθώνει τους άλλους τον κυρίευσε σε σημείο που σταμάτησε να κοιμάται και να τρώει. Έτσι, κατέληξε να πεθάνει από την πείνα, ενώ ετοίμαζε ένα από τα συνηθισμένα του κείμενα. Ο Κλάβδιος Δρούσος ήταν ο πρωτότοκος γιος του μελλοντικού Ρωμαίου αυτοκράτορα Κλάβδιου. Ως μέλος της αυτοκρατορικής οικογένειας, δηλαδή της Ιουλιοκλαβδιανής δυναστείας, είχε μπροστά του ένα λαμπρό μέλλον. Λίγο πριν ενηλικιωθεί, αραβωνιάστηκε την κόρη του Λεύκιου Έλιους Ιαννού, του πανίσχυρου διοικητή των Πρετοριανών. Κάποιες μέρες μετά τον αραβώνα, ο Κλάβδιος Δρούσος έπαιζε με ένα κομμάτι αχλάδι, το οποίο πετούσε στον αέρα και το έπιανε με το στόμα του. Σε μία από αυτές τις κινήσεις, το αχλάδι σφήνωσε στο λαιμό του και ο ίδιος πέθανε από ασφυξία. Το 283 μετά Χριστόν, ο Ρωμαίος αυτοκράτορας Μάρκος Αβρίλιος Κάρος βρισκόταν με το στρατό του στη Μεσοποταμία, πολεμώντας κατά των Περσών. Η εκστρατεία κυλούσε εξαιρετικά για τους Ρωμαίους και ο Κάρος οδήγησε τον στρατό πέρα από τον ποταμό Τίγρη, στην καρδιά της Περσικής Αυτοκρατορίας. Όμως, ένα βράδυ ξέσπασε μια βαριά καταιγίδα. Ένας κεραυνός χτύπησε τη σκηνή του αυτοκράτορα και τον έκαψε, δίνοντας ένα τέλος στη μέχρι τότε ασταμάτητη ρωμαϊκή προέλαση. Το γεγονός θεωρήθηκε σημάδι από τους θεούς, σύμφωνα με το οποίο το ανώτατο όριο της αυτοκρατορίας θα ήταν ο ποταμός Τίγρης και κανένας Ρωμαίος δεν έπρεπε να τον διαβεί. Το 375 μετά Χριστόν, ο Ρωμαίος αυτοκράτορας Βαλεντιανός ο Πρώτος βρισκόταν σε εκστρατεία κατά των Κουάβων στο Δούναβι. Μετά από κάποιες εκαθαριστικές επιχειρήσεις εναντίον τους, οι Κουάβοι έστειλαν αντιπροσωπεία στον αυτοκράτορα ζητώντας ειρήνη, με αντάλλαγμα την παροχή νέων ανδρών για το ρωμαϊκό στρατό. Ο Βαλεντιανός συμφώνησε, αλλά οι Κουάβοι ζήτησαν ακρόαση μαζί του προτού αποχωρήσουν. Στη συνάντηση δήλωσαν ότι οι συγκρούσεις ξέσπασαν εξαιτίας των Ρωμαίων, επειδή κατασκεύασαν οχυρά εντός της επικρατείας τους. Επιπλέον, δήλωσαν ότι οι αυτόνομες ομάδες Κουάβων, που δεν ήταν απαραίτητα δεσμευμένες από τους αρχηγούς που υπέγραψαν συνθήκες με τους Ρωμαίους,
θα μπορούσαν να επιτεθούν σε αυτούς ανά πάσα στιγμή. Η στάση των Κουάβων εξόριησε τόσο πολύ τον Βαλεντιανό που άρχισε να φωνάζει οργισμένα στους απεσταλμένους τους. Τότε, ένα αιμοφόρο αγγείο στο κεφάλι του έσπασε από την ένταση και ο ίδιος έπαθε εγκεφαλικό και πέθανε. Αυτοί ήταν οι 10 περίεργοι θάνατοι που ξεχώρισαν κατά την αρχαιότητα. Ποιος από τους παραπάνω θεωρείτε ότι είναι ο πιο περίεργος? Γνωρίζετε και άλλες περιπτώσεις που θα μπορούσαν να είναι στη συγκεκριμένη λίστα? Γράψτε τη γνώμη σας κάτω στα σχόλια. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε like, αφήστε ένα σχόλιο και εγγραφείτε στο κανάλι για περισσότερες ιστορίες. Ευχαριστώ για την παρακολούθηση και τα λέμε την επόμενη φορά.